θεωρώ ότι η Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού, η Σχολή Εμποροπλιάρχων στη Νεάπολη Λακωνίας, είναι πραγματικά μία από τις καλύτερες και σημαντικότερες εξελίξεις για την Λακωνία. Χτες λοιπόν είχαμε την υπογραφή της απόφασης ένταξης της πράξης για την προμήθεια του τεχνικού και του εκπαιδευτικού εξοπλισμού από τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου Δημήτρη Πτωχό, της ένταξης της πράξης στο Πελοπόννησο 21-27, στο ΕΣΠΑ δηλαδή της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Και είναι πραγματικά μια προσπάθεια που εκκινεί από το Δήμο Μονεβασίας και με τη συνεργασία του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής και τώρα και της Περιφέρειας Πελοποννήσου, μια σχολή εμπορικού ναυτικού σε μια περιοχή που έχει δώσει πάρα πολλά στην ναυτική παράδοση και στην ναυτική μας κληρονομιά, όπως είναι τα Βάτικα, θα γίνει πραγματικότητα. Είναι πολύ σημαντική λοιπόν η εξέλιξη για τη Λακωνία. Η σχολή του εμπορικού ναυτικού έχει ιδρυθεί από το προηγούμενο χρονικό διάστημα και αυτή τη στιγμή υπάρχει η διαδικασία της προμήθειας όλου του αναγκαίου εξοπλισμού που θα απαιτηθεί, και μιλάω για τους προσομοιωτές και όλον τον ηλεκτρονικό και μηχανολογικό εξοπλισμό που είναι αναγκαίος προκειμένου οι εκπαιδευόμενοι εκεί και οι υποψήφοι εμποροπλίαρχοι να είναι άριστα καταρτισμένοι πάνω σε πραγματικές, αν θέλετε, συνθήκες. Η σχολή έχει ιδρυθεί με απόφαση της πολιτείας, με απόφαση δηλαδή του Υπουργείου, όπως σας είπα, Ναυτιλίας. Παρ' όλα αυτά βρισκόμαστε στη διαδικασία του να εξοπλίσουμε τον χώρο αυτόν ο οποίος έχει επιλεγεί και είναι ένα μη λειτουργών σχολείο, το οποίο στο οποίο μάλιστα γίνονται και αναγκαίες εργασίες αυτή τη στιγμή από το Δήμο Μονεβασιάς προκειμένου να είναι κατάλληλο για να υποδεχθεί τη σχολή. Έρχεται τώρα η Περιφέρεια να αναλάβει αυτή τη χρηματοδότηση, να δώσει αυτή τη χρηματοδότηση που θα φέρει τον απαραίτητο εξοπλισμό στη σχολή προκειμένου το επόμενο χρονικό διάστημα, τα επόμενα χρόνια η σχολή να εκκινήσει τη λειτουργία της. Το κτίριο δηλαδή υπάρχει με ευθύνη του Δήμου, από ό,τι μας είπατε. Βεβαίως, το κτίριο είναι κτίριο που υπάρχει. Είναι το παλιό σχολείο στην Νεάπολη, γιατί έχει γίνει μεταστέγαση σε καινούριο σχολείο. Ένα σχολείο σε μια πάρα πολύ καλή περιοχή και μάλιστα στον παραλιακό δρόμο της Νεαπόλεως. Και μάλιστα μέσα από ενέργειες του Δήμου Μονεβασιάς γίνονται και όλες οι απαραίτητες ενέργειες, ώστε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, δηλαδή πριν το καλοκαίρι, να είναι έτοιμο να υποδεχθεί και τους πρώτους φοιτητές. Ναι. Είναι όντως ένα πολύ σημαντικό βήμα αυτό και για την ανάπτυξη της περιοχής και ολόκληρης της Λακωνίας. Και από ό,τι ξέρω είναι και ένα αίτημα ετών να μπορέσει να γίνει η Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού στην Λακωνία. Είναι πραγματικά ένα αίτημα ετών, είναι όπως ακριβώς το λέτε. Σκεφτείτε ότι η σχολή αυτή γίνεται στα Βάτικα, που απέναντι είναι η Ελαφώνησος, είναι η περιοχή του Λαχείου, είναι η περιοχή του Κυπαρισίου, είναι η περιοχή της Πλήτρας, ακόμα και τα Κύθυρα που δεν ανήκουν στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Είναι περιοχές τα Βελανίδια, είναι περιοχές που έχουν δώσει πάρα πολλά, με μεγάλη παράδοση στην αυτοσύνη και πολύ εξοικειωμένοι με τα θαλάσσια επαγγέλματα και τα ναυτικά επαγγέλματα, και νομίζω ότι και το αξίζουν, αλλά και πραγματικά θα δώσει και μια ανάπτυξη στις περιοχές αυτές. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην περιφέρεια Πελοποννήσου άλλη σχολή. Νομίζω ότι η πρώτη σχολή που ιδρύεται στην περιφέρεια Πελοποννήσου, που ιδρύθηκε μάλλον στην περιφέρεια Πελοποννήσου, είναι η σχολή της Νεαπόλεως. Μακάρι και σε άλλες περιοχές της Πελοποννήσου, της πατρίδας μας, να υπάρξει δυνατότητα και να ιδρυθούν και άλλες σχολές που θα δίνουν διέξοδο σε ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν με την ναυτιλία, και που έτσι και αλλιώς η ανάγκη και της ναυτιλίας
της χώρας μας έχει ανάγκη από ανθρώπους οι οποίοι έχουν και τις ακαδημαϊκές και τις τεχνικές γνώσεις να ανταπεξέλθουν στα επαγγέλματα αυτά της ναυτιλίας.